Αχ, πιάστηκα με την Αλσίδα στην καρέκλα. Πήγα να σηκώθω και σηκώθηκε η καρέκλα μαζί. Άμα ακούσετε τα αχ του Βραχωρίτη εκτός αέρα. Αχ, τι έπαθε, τι Σταμάτα, έπαθε. ρε. Αφού έτσι έκανες. Ρε, σταμάτα, ρε, θα μας βγάλουν κανένα όνομα. Για πες. Καλύτερα να μας βγει το όνομα, λέει, παρά το μάτι. Άμα του βγάλετε το όνομα του Βραχωρίτη, να πάτε να το πείτε από κοντά απόψε. Πού? Που πες, Παίζω στις 45 μοίρες. Σε μοιραίνουνε. 45 μοίρες. Λοιπόν, το βράδυ γύρω στις 11 έχω την πολύ μεγάλη χαρά, πρέπει να το πω αυτό, να παίξω προσκεκλημένο σε ένα site το οποίο αφορά. Ναι, ναι. Είναι το πάρτι του rockgreece.gr. Εξαιρετικά. Είναι πιτσιρικάδες 100% επαγγελματίες. Είναι η νέα γενιά η οποία έρχεται από πίσω μας. Και χαίρομαι πάρα πολύ. Πέρα από πλάκα. Από πίσω έρχεται. Μπράβο. Από πού θα έρθει, από μπροστά θα να προσέχεις, καλού κακού. Ναι, εντάξει, δεν είμαι σε ηλικία που νομίζω ότι και να έρθει από πίσω δεν πειράζει. Και ψηλός, δεν σε φτάνουν ευτυχώς. Καλώς να έρθει. Λοιπόν, το βράδυ 45 μοίρες είναι το πάρτι του rockgreece.gr. Εκεί παίζω και εγώ, οπότε. Να σου παίζει μόνο σου. Όχι, παίζουν και άλλα παιδιά. Απλά. Θυμάσαι, παίζει άλλος. Εσύ όχι. Ο Σπύρος παίζει. Ναι. Ναι, δώσει πολλά φιλιά. Να του δώσω πολλά φιλιά. Έρχεται από πίσω, να του δώσω και πολλά φιλιά και ύστερα λες για μένα. Και το Σπύρο δεν μπορεί να είναι και ολόκληρο θηρίο ο Σπύρος. Σαντρέ. Λοιπόν, και καλό τράμερ επίσης. Σας περιμένω το βράδυ. Τι άλλο θες να μου πεις για το Σπύρο? Να σε ρωτήσω και γιατί λέγεται 45 μοίρες στο μαγαζί. Νόμιζα ότι θα μου πεις τι θα φορέσω πάλι. Να μου το πεις μετά εσύ. Γιατί λέγεται 45 μοίρες? Γιατί δεν λέγεται 90, ξέρω εγώ. Όχι. Έχει να κάνει με μοτοσυκλέτα. Έχει να κάνει. Το φέρει. Εγώ είχα μηχανή με κινητήρα V έχει να κάνει και τη γωνία που κάνει. Μια συγκεκριμένη μοτοσυκλέτα. Πόσα ξέρεις, Δρεσίτας. Γιατί δεν κάνουμε ένα ένθετο, ένα segment ειδικό? Πόσα δεν σου λέω. Ένα segment ειδικό να μας μαθαίνεις, να καθόμαστε σαν τη γιαγιά γύρω-γύρω και να. Στη φουφού, με τα κάστανα και να γίνουν παραλάνο. Και να ακούγεται και ξεκούρδι στο βιολάκι. Πες πάλι, ρε, πού παίζει? Παιδιά, Βραχωρίτσα κάνει για αυτό με τις πλάκες του. 45 μοίρες. Πού είναι? Οι 45 μοίρες είναι Βουτάδο, νομίζω. Στον Γκάζι. Βουτάδο στον Γκάζι και παίζει απόψε ο Βραχωρίτης. Γύρω στους 11. Μπράβο, χωρί μου. Θα σας περιμένω. Αντίο, γεια σας, χαίρετε. Δεν κλείνουμε, αλλά ακούμε μουσική. Για σένα το βάλα. Λέιλα. Λέει. Όλα τα Λέιλα, όλα. Μπράβο, κύριε.